Αμφίαλων ακρόμιων. Ο τίτλος της φοιτηνής παράστασης του Συνδέσμου Ζαγορισσίων και με 2 μελήρητες λέξεις περιγράφει τούτη τη θαυμαστή γωνιά της γης που αξιωθήκαμε. Από το φυσικό τοπίο, τα γλαυκά ακρογιάλια και τις επιβλητικές βουνοκορφές, εκεί που λούζονται και κατοικούν οι θεοί, χιλιετίες τώρα, στο δομημένο τοπίο, τα ολόλευκα σπιτάκια του Αιγαίου στον μπλε φόντο και τους γκρίζους αηλιάδες, φυτεμένος στο φλίσχι. Και κυρίαρχος μέσα στο τοπίο, ο ανθρώπινος παράγοντας, ευλογημένος και δημιουργικός, δέχεται και παράγει ομορφιά, ο καθένας στον τόπο του και με τον τρόπο του. Και αφουγκραζόμαστε μαζί με το φλίσβο των κυμάτων σε τόπο αμφίαλων, αγκαλιασμένο από θάλασσα δηλαδή. Λέξεις ελληνικές, σμιλευμένες ιδανικά για ποίηση. Χορεύουμε με βήματα ανοιχτά και χαρούμενα, όπως προστάζει η απλωσιά της θάλασσας, αλλά και με δωρική λιτότητα, όπως ο πέτρινος τόπος μας επιβάλλει. Και όλη αυτή η θαυμαστή περιήγηση γίνεται, όπως κάθε χρόνο, με μια γνωστή και αγαπημένη παρέα. Τους χορευτές του Συνδέσμου και όλους τους άλλους συντελεστές του προγράμματος. Δέστε την πως περπατεί σαν αγγέλος με το σπαθί. Ωρε 3 ελιές και μια κομμένη, ωρε να αγαπώ. Ωρα καλή σου Πασχαλιά, και πίσω να γυρίσει, και πίσω να γυρίσεις. Όπως μας άφηκες να μας βρεις, όπως μας άφηκες να μας βρεις. Κι ακόμα και καλύτερα, κι ακόμα και καλύτερα. Το χρόνο του χρόνου του καλό, το χρόνο του καλό, τον άλλο ποιος το ξέρει. Όσο καιρό, ωρε παιδιά, κι αν ζήσετε